Μυκηναϊκός Χρυσός, 15ος με 14ος αιώνας π.Χ. Κρητομυκηναϊκά ειδόλια, ειδόλια αλόγων, καλύματα Αγίων, δεν ήταν παιχνίδια. Ειδόλιο ουροτρόφου θεάς, Πελοποννησιακό εργαστήριο, σκεύος για την τοποθέτηση νερού και υγρών γεωμετρικής εποχής, χαρακτηριστικά γεωμετρικά σχήματα. Λεκανίδα, μία λεκάνη ουσιαστικά που χρησιμοποιούνταν για πλύσιμο διαφόρων αντικειμένων. Είναι μελανόμορφη, οι μορφές δηλαδή έχουν μελανό χρώμα, από βιωτικό εργαστήριο. Θαλάσσιος κένταυρος φέρει την Ινώ με τον Μελικέρτη. Πιθανόν ο Διόνυσος, από βιωτικό εργαστήριο. Η Αριάδνη ανάμεσα σε σατήρους. Αυτό πρέπει να έχει τελετουργικό χαρακτήρα. Είναι σφίδα. Αυτό έχει κεφάλι κρυαριού. Αυτό είναι για να πίνουν κρασί. Ρητό, έρωτας. Είναι ακτινοβολία. Είναι ιταλικό δηλαδή. Πολύ ιδιαίτερο. Αλλά το έχω ξαναδεί πολλές φορές. Είναι συνηθισμένο, αλλά η χρήση του πρέπει να ήταν ιδιαίτερη μάλλον. Αυτό βρέθηκε στη Βέρεια. Ο Ηράκλειος κόμβος. Ο φωτισμός είναι τόσο χαμηλός ώστε να μην φθύρονται. Μιλάμε τώρα για ψαλτήρια, για Ευαγγέλια, πλήρη Ευαγγέλια και τα 4 Ευαγγέλια. Βλέπεις πόσο χοντρό είναι το βιβλίο, Πολύ χοντρό. Σαν κουτί. Τι γλώσσα βλέπεις πως είναι γραμμένα, με τι καλλιγραφία, με τι ομοιομορφία. Η Παναγία κλαίει, τα πόδια του Χριστού είναι αυτά τρυπημένα και πρέπει να κλαίει η Παναγία, μάλλον είναι το νούμερο 320. Τμήμα ψηφιδωτού με παράσταση δωρήτριας στα πόδια του σταυρωμένου Ιησού. Χάρτης της Κρήτης από τον 18ο αιώνα. Επίσης, χάρτης της Ελλάδας, 18ος αιώνας.
Τι είναι αυτό που βλέπουμε, Ελένη? Αυτό βλέπεις είναι ένα δωμάτιο, όπως θα ήταν την εποχή που αναγράφει κάτω. Α, τι ωραίο. Ήταν ξυλόγλυπτα αυτά. Πρέπει να ήταν ένα αρχοντικό κάποιου πολύ επιφανούς προσώπου. Δηλαδή εδώ τι είναι. Αυτό είναι τζάκι, Ναι. Για τι χρονολογία μιλάμε? Ποια είναι η χρονολογία αυτού του αρχοντικού? Η χρονολογία του αρχοντικού. Αίθουσα υποδοχής αρχοντικού στην Κοζάνη, 18ος αιώνας. Α, πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Τι βλέπουμε εδώ? Αυτό πρέπει να είναι αναπαράσταση κάποιας μάχης και πρέπει να διακοσμούσε κάποιο μέρος. Πρέπει να λέει κάπου κάτω. Βλέπεις είναι τιμένη σαν... Μήπως είναι η μάχη του Βατερλό, εσείς με τη Γαλλία. Αυτός εδώ είναι ο κόμβος του Ηρακλή. Ο Ηράκλειος κόμβος είναι αυτός εδώ. Ποιος είναι ο Ηράκλειος κόμβος, αλήθεια? Είναι αυτό εδώ. Α, αυτός εδώ είναι ο Ηράκλειος κόμβος. Αυτό το σχέδιο που εμφανίστηκε σε πολλούς αρχαϊκούς κούρους, στην Κόμβος. Και το υιοθέτησαν πολλοί Μακεδόνες βασιλείς. Ήταν της μόδας από ό,τι φαίνεται και στους Μακεδόνες βασιλείς, γιατί αυτή η έκθεση είναι ελληνιστικής εποχής. Λες και το έχει φτιάξει σύγχρονο εργοστάσιο. Και μιλάμε τώρα για 4ο αιώνα π.Χ. Μάλιστα. Τα ελιάς που χρησιμοποιούνταν για να ραίνουν κατά τη διάρκεια τελετών και παρήγαν το χαρακτηριστικό ήχο θροίσματος. Πάλι ένα παράδειγμα του Ηράκλειου κόμβου. Και εδώ πιο περίτεχνο, με πολύτιμους λίθους. Χρυσά στεφάνια φορούσαν μέλη αριστοκρατικών οικογενειών στη διάρκεια συμποσίων και θρησκευτικών τελετών ή επίσημων εκδηλώσεων, κυρίως αυτών που σχετίζονταν με διαβατήρια έθιμα. Τα διαβατήρια έθιμα είναι ο γάμος, η ενηλικίωση και η ταφή. Σύμβολα βασιλικά, ορφικά, διονυσιακά. Μυστηριακά μάλλον σύμβολα. Εδώ βλέπουμε πρόσκληση για τον έρανο κατά τη διάρκεια του πολέμου του 1940, που νικήσαμε τους Ιταλούς και σώσαμε την Ιφίλιο από τις δυνάμεις του άξονα. Εδώ βλέπουμε το παραδοσιακό σκυριανό σπίτι. Χαμηλό τραπέζι, όλη η οικογένεια τρώγε εκεί. Και το μωρό, έτσι, η κούνια του μωρού. Είχαν και το κούναγα να με έκλαιγε. Και μπορεί να είχαν και κρέβατο, αλλά εδώ δεν βλέπουμε κρέβατο. Εδώ βλέπουμε κεραμικά από τα εργαστήρια του Τσανά Καλέ, με τεχνοτροπία που ονομάζεται εμφιάλωση. Εδώ βλέπουμε προσωπογραφία του Λόρδου Βύρωνα.